Λοιπόν, στο σημερινό θα μιλήσουμε για τις προχωρημένες στρατηγικές με χρήση Bollinger Bands. Στην αρχή θα μιλήσουμε για στρατηγικές δράσης και αναστροφής. Είναι αυτό το οποίο λέμε price action και mean reversion. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για συγκεκριμένες... Μισό λεπτό γιατί έχω κάποιο μήνυμα. Δεν οθώνει, μισό λεπτό. Όλα εντάξει τώρα. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για στρατηγικές δράσεις και αναστροφής, price action και mean reversion, όπως ονομάζονται. Μετά θα μιλήσουμε για κάποιες στρατηγικές οι οποίες αξιοποιούν τα Bollinger Bands. Και τρίτον θα μιλήσουμε για κάποια ρίσκα τα οποία πρέπει να αποφεύγετε όταν κάνετε trade binary options. Ας ξεκινήσουμε με γενικότερα τους τύπους στρατηγικής, οι οποίοι είναι η δράση και η αναστροφή. Κυρίως έχουμε price action στρατηγικές ή στρατηγικές δράσεις, οι οποίες είναι αρκετά ισχυρές στην αγορά. Βασικά, όταν υπάρχει κατεύθυνση, μια συγκεκριμένη κατεύθυνση στην αγορά, τότε αυτή η κατεύθυνση μας βοηθάει στο να μπούμε σε ένα κάποιο trade στην πορεία αυτή της κατεύθυνσης. Είναι η γνωστή έκφραση που λένε the trend is your friend. Οπότε ακολουθούμε την trend, το οποίο υπάρχει στην αγορά, δηλαδή την πορεία της τιμής η οποία υπάρχει στην αγορά. Δεύτερον, το να αναγνωρίσετε ότι υπάρχει η κατεύθυνση στην αγορά είναι αρκετά δύσκολο, καθώς για να υπάρξει αυτή η κατεύθυνση θα πρέπει να υπάρχουν νέα τα οποία την υποστηρίζουν. Άμα δεν υπάρχουν νέα τα οποία υποστηρίζουν μια κατεύθυνση στην τιμή, δηλαδή η τιμή να ανεβαίνει είτε να κατεβαίνει συνεχόμενα, τότε είναι δύσκολο αυτή η κίνηση να συνεχιστεί για μεγάλο χρονικό διάστημα. Άρα είναι βασικό για τις κινήσεις για price action στρατηγικές να υπάρχουν κάποια νέα στην αγορά τα οποία να έχουν επηρεάσει την τιμή και το νόμισμα προς μια κατεύθυνση. Οι άλλες δύο στρατηγικές είναι οι στρατηγικές αναστροφής, mean reversion, οι οποίες είναι αρκετά πιο συχνές να εντοπιστούν, είναι πιο εύκολο και επίσης μπορεί να είναι και αυτές κερδοφόρες. Τι σημαίνει στρατηγικές αναστροφές? Είναι ότι όταν δεν υπάρχουν πολλά νέα στην αγορά, τότε η τιμή κινείται ανάμεσα σε κάποια συγκεκριμένα όρια. Άρα, όταν κάθε φορά που η τιμή πάει να ξεφύγει πάρα πολύ από αυτά τα όρια, τότε θα γυρίσει πάλι πίσω, θα αναστραφεί προς το κέντρο. Θα αρχίσει να γυρίζει πάλι να κάνει κίνηση προς το κέντρο. Οι στρατηγικές που θα δούμε παρακάτω στη συνέχεια αποτελούν δείγμα αυτών των δύο ειδών στρατηγικής και βασίζονται πάνω σε σχηματισμούς των Bollinger Bands που είναι ξεχωριστοί και διακριτοί στην αγορά και στα διαγράμματα. Δηλαδή, θα δούμε συγκεκριμένες στρατηγικές και πώς θα μπορούμε να τις αναγνωρίσουμε και τι θα ψάχνουμε για να τις βρούμε. Αλλά ας πούμε πολλά λίγο για τα Bollinger Bands. Τι είναι αυτά τα Bollinger Bands που συζητάμε? Όπως γνωρίζετε, το 90% των δικτών τα οποία υπάρχουν στα binary, στις διάφορες τιμές της ισοτιμίας που υπάρχουν και αυτές οι τιμές είναι πάνω στην διάρκεια των τελευταίων περιόδων, δηλαδή αναλόγως με το chart το ανοιχτό, θα κοιτάζεις πίσω indicators 2 περιόδους, 3 περιόδους, 10 περιόδους, 15 περιόδους, αναλόγως πόσο θέσετε εσείς και οι περισσότερες εκφράζουν την ίδια πληροφορία αλλά με διαφορετικές εικόνες. Οι Bollinger Bands αποτελούν ένα από τα πιο χρήσιμα και ισχυρά εργαλεία στα binary options και όπως βλέπετε αποτελούνται από τρεις γραμμές. Η μεσαία γραμμή, η οποία δεν είναι τίποτα άλλο παρά τη μέση τιμή των τελευταίων 10 περιόδων, 12, 14, 20, αναλόγως τι το θέτετε. Να έχετε υπόψη ότι το standard τιμή είναι 20. Άρα δηλαδή δίνουν τη μέση τιμή των τελευταίων 20 περιόδων. Άμα έχετε ένα ωραίο chart πάνω, σημαίνει ότι η μέση τιμή κάθε φορά, η μεσαία μπάντα αποτελεί τη μέση τιμή των τελευταίων 20 ωρών. Και ούτως καθεξής, αν έχετε 5 λεπτά των τελευταίων 25 λεπτών, αν έχετε τετράωρο των τελευταίων 20 τετραώρων και το καθεξής. Τώρα, θα μπορούσαν η κάτω μπάντα και η πάνω μπάντα, lower και upper bands, αυτό το οποίο δείχνουν είναι το standard deviation, την απόκληση δηλαδή που έχει ανά πάσα ώρα και στιγμή η τιμή, που μπορεί να έχει η τιμή από τη μέση τιμή. Δηλαδή, σε κάθε η πάνω μπάντα αποτελεί τη μέση τιμή συν 2 standard deviations, ενώ η κάτω μπάντα αποτελεί τη μέση τιμή μείον 2 standard deviations. Η standard deviation δεν είναι τίποτα άλλο παρά στατιστικός όρος, ο οποίος δείχνει τη μέση απόσταση μιας τιμής από την μέση τιμή σε ένα βάθος χρόνου. Σε συγκεκριμένη περίοδο είναι 20 περίοδοι οι οποίοι τις έχουμε ορίσει τις μπάντες μας. Αυτό που μπορείτε να σκέφτεστε όταν κοιτάζετε τις Bollinger Bands είναι ότι απλά αποτελούν το εύρος μέσα στο οποίο τιμεί ή φαίνεται ότι θα κινηθεί η τιμή. Και κάθε φορά που θα ξεπεράσει
αυτές τις μπάντες, τότε οι μπάντες θα κάνουν expand, θα μεγαλώσουν, ούτως ώστε να την περικλείσουν. Και κάθε φορά που η τιμή θα πάει να συγκλίνει, οι μπάντες θα έρθουν, η μία θα πλησιάσει η μία την άλλη, έτσι ώστε να περιορίσουν την τιμή. Αυτό μπορεί να έχετε στο μυαλό σας. Τώρα, τώρα θα μιλήσουμε για κάποιες στρατηγικές που αξιοποιούν τις Bollinger Bands. Επιλέγοντας πως η τιμή θα αυξηθεί όταν χτυπήσει την κάτω Bollinger Band και επιλέγοντας πως η τιμή θα μειωθεί όταν χτυπήσει την άνω Bollinger Band, αποτελεί μια συνταγή η οποία σίγουρα δεν πρόκειται να δουλέψει μακροπρόθεσμα. Ναι, μεν μπορείτε να βρείτε κάποιες νίκες και κάποια profits short term, αλλά μακροπρόθεσμα δεν αποτελεί μια στρατηγική η οποία θα δουλέψει. Ωστόσο, έτσι γενικά, όταν η κλίση των Bollinger Bands, η τροχιά τους και καθώς και το εύρος τους έχουν συγκεκριμένη μορφή, τότε οι πιθανότητες για επιτυχία μπορεί να πλησιάσει περίπου το 70%. Έχετε στο νου ότι για να είστε profitable, να είστε επικερδείς στο counter trade binary options, χρειάζεται περίπου 60%. 58 με 62 ανάλογα με τις αποδόσεις, αλλά ας πούμε 60%. Άρα, αν κάνετε κάποιες στρατηγικές σωστά, μπορείτε να έχετε σαφή επιτυχία. Για το σκοπό του σημερινού webinar θα μιλήσουμε κυρίως για 4 σχηματισμούς. Ο πρώτος σχηματισμός ονομάζεται Channel Surfer, ο δεύτερος είναι Waterfall, η καταράκτη στα ελληνικά, Breakout, ο τρίτος, και τέταρτος είναι το Hummingbird, είναι ένα είδος πουλιού που θα εξηγήσουμε αργότερα, ενός είδους πτηνού, το οποίο θα εξηγήσουμε αργότερα γιατί το έχουμε ονομάσει έτσι. Ας μιλήσουμε πρώτα απ' όλα για το Channel Surfer. Το Channel Surfer, τι αναζητούμε στο Channel Surfer και να δούμε λίγο πώς θα μπορούσαμε να κάνουμε trade. Πρώτα απ' όλα αναζητούμε να βρούμε στενές Bollinger Bands. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, τα bands είναι αρκετά στενά. Λοιπόν, όπως βλέπετε, τα Bollinger Bands είναι στενά. Υπάρχει μια σταθερή, μια κλίση προς τα πάνω ή προς τα κάτω, μια ελαφριά κλίση προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Όπως βλέπετε εδώ πέρα. Επίσης βλέπετε ότι η τιμή κινείται στην αρχή, μπορούμε να πούμε, κινείται κοντά στην πάνω μπάντα, μετά κάνει ένα retracement, κάνει μια αναστροφή, γυρίζει προς τη μεσαία μπάντα και μετά συνεχίζει και ξαναφεύγει προς τα πάνω. Και το ίδιο κάνει και εδώ, όπως βλέπετε. Επίσης, σε αυτή τη στρατηγική, αυτό το οποίο κάνουμε είναι προσπαθούμε να μπούμε στη στρατηγική αυτή όταν η τιμή φτάνει στη μεσαία μπάντα, θεωρώντας ότι αργότερα ότι η μεσαία μπάντα θα κάνει repel, θα αποθήσει την τιμή πάλι προς την γενικότερη κατεύθυνση. Και άμα μπούμε στη δεύτερη φορά, σημαίνει ότι θα έχουμε ήδη δει ότι μία φορά η μεσαία μπάντα είχε τη δύναμη να την αποθήσει την τιμή, οπότε η δεύτερη φορά θα έχει λίγο μεγαλύτερη επιτυχία να συμβεί. Ή ακόμα και τρίτη φορά θα έχει μεγαλύτερη επιτυχία να συμβεί. Άρα σαν συμπέρασμα, σαν σύνοψη, κοιτάζουμε να υπάρχει ελαφριά κλίση είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω. Κοιτάζουμε οι μπάντες να είναι κοντά μεταξύ τους και να μην έχουν τεράστια απόσταση ανάμεσά τους. Δηλαδή να σκεφτείτε ότι περιμένουμε περίπου έχουν απόσταση περίπου 10 pips. Δεύτερον, αφού η τιμή γυρίσει πίσω στο κέντρο, στη μεσαία μπάντα, τότε παίρνουμε ένα trade στην κατεύθυνση της overall κατεύθυνσης, στην κατεύθυνση της overall trend. Άρα, στην συγκεκριμένη περίπτωση, εδώ θα είναι μία ευκαιρία για να μπούμε και εδώ θα είναι η δεύτερη ευκαιρία για να μπούμε. Αυτό είναι το Channel Surfer, αυτό που ονομάζουμε. Και μπορεί να γίνει trade σε 10 λεπτά, όπως βλέπετε εδώ πέρα, είτε και σε άλλα διαγράμματα και σε άλλα time frames. Θα μιλήσουμε λίγο αργότερα για τα time frames. Η δεύτερη στρατηγική είναι waterfall, ή όπως τα λέμε στα ελληνικά, καταράκτης. Τι σημαίνει αυτό? Τι αναζητούμε? Συνεχόμενα πράσινα ή κόκκινα κεριά, πάλι εδώ πέρα είναι δεκάλεπτο το time frame, αναζητούμε 4 συνεχόμενα πράσινα ή κόκκινα κεριά και ποντάρουμε ούτως ώστε η κίνηση, η τιμή θα συνεχίσει να ανεβαίνει στα επόμενα λεπτά. Άρα π.χ. εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε 1, 2, 3, 4 συνεχόμενα πράσινα κεριά, η τιμή πλέον αρχίζει και ανεβαίνει, οπότε τα bands αρχίζουν και κάνουν expand, οπότε μπορούμε. Άρα έχει δύναμη το trend το οποίο πάει να δημιουργηθεί, άρα μπορούμε να μπούμε και εμείς μαζί με το trend και να ακολουθήσουμε μία φορά προς τα πάνω. Άρα, σύνοψη. Ψάχνουμε για 4 κεριά, 4 συνεχόμενα πράσινα ή κόκκινα κεριά και ψάχνουμε για να υπάρχει μια κατεύθυνση στην αγορά, ώστε να μπούμε και εμείς και να εκμεταλλευτούμε αυτή την κατεύθυνση.
η τρίτη στρατηγική που θα συζητήσουμε σήμερα. Το breakout. Τι είναι το breakout? Βασικά, και τι ψάχνουμε? Βασικά ψάχνουμε Bollinger Bands στην αρχή, οι οποίες η μία να πλησιάζει πολύ την άλλη. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, η πάνω μπάντα κατεβαίνει αρκετά και κάτω μπάντα έρχεται αρκετά προς τα πάνω. Που σημαίνει ότι συμπιέζουν την τιμή. Η τιμή δεν μπορεί να συμπιεστεί για πολλή ώρα. Άρα αυτό το οποίο θα συμβεί, άμα συμπιεστεί η τιμή για πάρα πολλή ώρα, είναι μετά από λίγο να σπάσει. Να σπάσει είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω. Με αποτέλεσμα, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, αφού έρχονται κοντά, να σπάσουν γρήγορα τα Bollinger Bands και να αρχίζουν να διαστέλλονται πολύ γρήγορα. Η τιμή να αρχίσει να κλείνει το κάθε κερί έξω από την αντίστοιχη μπάντα, στη συγκεκριμένη περίπτωση έξω από την πάνω μπάντα. Και όπως βλέπουμε να κλείνουν συνεχόμενα και πολύ γρήγορα. Και άρα εμείς εδώ αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι ότι σε κάποιο σημείο, αφού έχει κλείσει προς τα έξω τιμή και δούμε ότι οι μπάντες διαστέλλονται, οι Bollinger Bands διαστέλλονται, να μπούμε και εμείς με την κατεύθυνση του overall trend και να πάρουμε και εμείς εδώ πέρα στη συγκεκριμένη περίπτωση ένα call trade. Άρα, συνοψίζοντας, οι μπάντες έρχονται γρήγορα η μία κοντά στην άλλη, οπότε περιμένουμε ότι αφού αρχίσουν και διαστέλλονται γρήγορα και κάποια κεριά κλείνουν έξω από τις μπάντες, τότε παίρνουμε και εμείς ένα trade στην κατεύθυνση που πάει η τιμή. Έχοντας στο μυαλό ότι αυτό το πράγμα θα συνεχίσει να γίνεται. Η τέταρτη στρατηγική που θα μιλήσουμε είναι το πτηνό, το Hummingbird. Το οποίο, έχετε σχέση με τα social media, μοιάζει αρκετά με το logo του Twitter. Όπως βλέπουμε, τι αναζητούμε σε αυτή τη στρατηγική? Πρώτα απ' όλα αυτή η στρατηγική είναι στο τέλος της ημέρας, την οποία την κοιτάζουμε, και τι περιμένουμε? Κοιτάζουμε η τιμή να έχει αυξηθεί πάρα πολύ μέσα στη διάρκεια. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχει ανέβει αρκετά. Μετά κάποια στιγμή, όταν κλείνουν οι αγορές, αρχίσει και μπαίνει η τιμή μέσα στο ράμφος εδώ πέρα ενός πτηνού το οποίο έχει σχηματιστεί. Και κάποια στιγμή, όταν η τιμή είναι κοντά στη μεσαία μπάντα, τότε εκεί παίρνουμε ένα trade που θα πάει προς τα κάτω. Ο λόγος είναι ότι κατά όλη τη διάρκεια της ημέρας ανέβηκε πάρα πολύ τιμή, περισσότερο από όσο έπρεπε, και στο τέλος της ημέρας υπάρχει κάποιο adjustment, κάποια δηλαδή προσαρμογή σε πιο κανονικά επίπεδα, έτσι ώστε να ηρεμήσει όλη η κίνηση που έγινε μέσα στην ημέρα. Να μειωθεί. Λοιπόν, τώρα, για να αναγνωρίσετε τους παραπλησιματισμούς, τι θα χρειαστείτε? Πρώτα απ' όλα, πρόσβαση σε διαγράμματα με μονάδα χρόνου 10 λεπτά, 15 λεπτά, 30 λεπτά. Δεύτερον, candlestick διαγράμματα, δηλαδή κεριά όπως είδαμε εδώ πέρα, δηλαδή με κεριά που θα μπορείτε να βλέπετε και τα wicks πάνω κάτω ή και τις διάφορους σχηματισμούς. Και επίσης θα χρειαστείτε και να προσθέσετε τις Bollinger Bands στα διαγράμματά σας. Όπως είπαμε, οι standard ρυθμίσεις είναι 20 περιόδους και 2 standard deviations. Θα χρειαστείτε με μεγάλη οθόνη, ώστε να μπορείτε να έχετε μέχρι 6 διαγράμματα ανοιχτά την ίδια στιγμή. Όσοι κάνετε από εσάς trade σε laptop, θα μπορείτε να έχετε ένα, maximum 2 διαγράμματα ανοιχτά, με αποτέλεσμα να μην μπορείτε να δείτε αρκετές ευκαιρίες μέσα που γίνονται. Άρα, να έχετε μια μεγάλη οθόνη, άμα θέλετε να το κάνετε πιο συστηματικά και πιο επαγγελματικά, μια μεγαλύτερη οθόνη, 1, 2 ή 3 οθόνες είναι ακόμα καλύτερο. Θα μπορείτε να έχετε τα διαγράμματα ανοιχτά και να έχετε μια καλύτερη επίβλεψη πάνω στο τι γίνεται στην αγορά. Λοιπόν, τα λήξη των διαφόρων trades σας θα είναι 30 λεπτά ή τέλος της ώρας στη μέση της επόμενης. Δηλαδή, άμα οποιοδήποτε trade θέλετε να το πάτε π.χ. στις 1 και 4, στη 1 και 4, μπορείτε να πάτε για λήξη 1 και 45, 2 η ώρα είτε 2,5. Δηλαδή να δίνετε στον εαυτό σας ένα περιθώριο 30 με 90 λεπτά για να γίνει το trade και να ακολουθήσει την όλη πορεία την οποία θέλατε. Και προαιρετικό είναι η πρόσβαση στο binary dashboard, το οποίο η Bull Binary σας προσφέρει στους χρήστες της και το οποίο εντοπίζει αυτούς τους σχηματισμούς για εσάς. Εντοπίζει τους σχηματισμούς τους οποίους συζητήσαμε προηγουμένως, αλλά και άλλους ακόμα, τους εντοπίζει για εσάς 24 ώρες την ημέρα. Άρα θα σας βγαίνουν κάποια notifications, θα μπορείτε να ανοίγετε το chart και να κάνετε την ανάλυση σας και να δείτε κατά πόσο πρέπει να μπείτε σε κάποιο trade ή όχι. Για το τέλος με τα ρίσκα που έχετε όταν κάνετε trade binary options. Το πρώτο από αυτά είναι να μην εμπιστεύετε τα ρομπότ. 99% είναι άτομα τα οποία έχουν σχέση περισσότερο με το marketing παρά με το trading.
Άρα και θέλουν να σας σε βαθμό, ώστε χωρίς να έχουν την κατάλληλη γνώση, ώστε να κάνετε trade τα χρήματά σας. Άρα μεγάλη προσοχή σε αυτό. Δεύτερον, 5 με 10% το trader κερδίζουν χρήματα σε FX, ενώ και η κατάσταση δεν είναι πολύ διαφορετική στα binary options. Οπότε να έχετε στο μυαλό σας που για να είστε κερδοφόροι θα χρειαστείτε και χρόνο για να κατανοήσετε και να εφαρμόσετε στρατηγικές για trading, αλλά και έχει πειθαρχία, γιατί αλλιώς το όλο πράγμα, το όλο trading του binary options γίνεται τζόγος. Και κάτι τέτοιο δεν θέλετε να το κάνετε με τα χρήματά σας. Τρίτον, το να μειωθεί ο λογαριασμός σας σε έναν βαθμό ή τελείως να τον χάσετε, αποτελεί μέρος της γενικότερης διαδρομής στο trading και είναι ένας δρόμος προς τη μακροπρόθεσμη επιτυχία σας. Και μπορεί να διδάξει πολλά μαθήματα, κυρίως διαχείριση χρημάτων. Όλοι οι traders έχουν χάσει όλο τον λογαριασμό και έχουν χάσει τα πάντα 1, 2, 3 φορές, έχουν κάνει blow το account τους. Είναι λογικό, κυρίως στην αρχή. Υπάρχουν πολλά emotions, πολλά συναισθήματα τα οποία παίζουν ρόλο και τα οποία σας επηρεάζουν. Οπότε το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να ξεκινήσετε με αρκετά μικρό ποσό και δοκιμάστε τον εαυτό σας και να δείτε τη συμπεριφορά σας. Σιγά σιγά, όσο θα περνάει ο καιρός και θα αποκτάτε περισσότερες εμπειρίες, τότε θα μπορείτε σιγά σιγά να επενδύσετε περισσότερο στο trading. Τέταρτον, περίπου το 5% των υπηρεσιών που προσφέρουν σήματα και εκπαίδευση είναι σωστά και χρήσιμα, μόνο 5%. Οπότε να είστε αρκετά προσεκτικοί για το πού θα επενδύετε τα χρήματά σας, τα οποία έχετε βγάλει με πολύ κόπο, όπως αναφέραμε και προηγουμένως. Ζητήστε για αποδείξεις για την απόδοσή τους στο παρελθόν, αλλά καθώς και για την αξία αυτών που προσφέρουν. Μην μπείτε απλά σε κάποιο group και πάρετε ό,τι σας δίνουν σαν δεδομένο. Ότι έχουν επιτυχία, 90% επιτυχία ή ότι θα σας διπλασιάσουν το ποσό. Ζητήστε αποδείξεις ότι το έχουν καταφέρει στο παρελθόν. Κάτι άλλο, ζητήστε free trial, ζητήστε ελεύθερη περίοδο για δοκιμή. Θα είναι πιο σωστή παρά όχι. Άρα, μεγάλη προσοχή και μεγάλη προσοχή θα βγάλει πολύ δύσκολα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τελείωσε το webinar. Είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις που μπορεί να έχετε πάνω σε αυτά που είπαμε. Γράψτε στο chat του στην code webinar και περιμένω τις απαντήσεις θα απαντήσω. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, βλέπω την πρώτη ερώτηση, η οποία είναι τις διαφάνειες αυτές μπορούμε να τις λάβουμε κάπως. Από εμένα εγώ δεν μπορώ να σας τις στείλω, αλλά μπορείτε να μιλήσετε με τον account manager σας και να τις ζητήσετε και θα μπορούν να σας τις στείλουν. Αποτελούν ιδιοκτησία της Bull Binary και δεν είναι κάτι το οποίο εγώ μπορώ να σας στείλω. Η δεύτερη ερώτηση που βλέπω είναι τι διάρκειας είναι το γράφημα που χρησιμοποιούμε για καλύτερη αποτύπωση της τάσης. Πολύ ωραία ερώτηση. Μπορείτε να χρησιμοποιείτε ξεκινώντας με 1 ώρα και μετά να κάνετε τα 30 λεπτά, 10 λεπτά και μετά το 4 ώρα. Αυτά είναι τα 4 καλύτερα graph και πιο χρήσιμα για το binary options.
Άρα ξεκινήστε με τη μία ώρα και μετά προχωρήστε στα υπόλοιπα. Αλλά το βασικό σας και το πιο ασφαλές για το trading είναι το διάγραμμα της μίας ώρας. Η επόμενη ερώτηση είναι πώς χρησιμοποιούμε το Bull Binary. Δεν καταλαβαίνω. Το Bull Binary είναι η πλατφόρμα με την οποία κάνετε trading. Άμα θέλετε πληροφορίες για το πώς θα κάνετε trading, μιλήστε με τον account manager σας ή στείλτε ένα email στο support@bullbinary.com ή γράψτε εδώ πέρα τις πληροφορίες σας και κάποιος θα επικοινωνήσει μαζί σας μετά το webinar. Γράψτε εδώ πέρα στις ερωτήσεις τις πληροφορίες σας. Η επόμενη ερώτηση, άμα η ερώτηση είναι πώς χρησιμοποιείτε το Bull Binary Dashboard, τότε για το Bull Binary Dashboard πρέπει να μιλήσετε πάλι με τον account manager σας στην Bull Binary και αυτοί θα σας δώσουν πρόσβαση σε αυτό και εκεί μπορείτε να το βρείτε. Αυτή είναι υπεύθυνη για την παροχή αυτού του προϊόντος. Με τους πιο χρήσιμους δείκτες για τα binary options. Μία αναφορά. Στα binary options, οι πιο χρήσιμοι δείκτες, κατά τη δικιά μου προσωπική άποψη, αποτελούν οι Bollinger Bands, τα οποία συζητήσαμε μόλις τώρα. Είναι απαραίτητο κατά εμένα να έχετε Bollinger Bands πάνω στα charts σας. Επίσης, το RSI είναι αρκετά χρήσιμο, που σημαίνει Relative Strength Index, που δείχνει πότε κατά πόσο μια τιμή είναι overbought, δηλαδή είναι overbought ή oversold. Δηλαδή, έχει αγοραστεί πάρα πολλές φορές ή έχει πουληθεί πάρα πολλές φορές, οπότε αυτό μπορεί να σας βοηθήσει για στρατηγικές αναστροφής, για mean reversion. Αν κάτι έχει αγοραστεί πάρα πολύ και υπάρχουν κάποιες άλλες συνθήκες στην αγορά, μπορείτε να κάνετε ένα put trade και το αντίστροφο. Άλλα trade είναι τα stochastic, moving average, MACD, υπάρχουν πάρα πολλοί διαφορετικοί indicators. Αυτό που εμείς πιστεύουμε ότι είναι ο πιο σημαντικός και τα άλλα όλα μπορείτε να τα βρείτε. Τα άλλα όλα μαζί με τα support και resistance, μαζί με τα Fibonacci, όλα αυτά προσφέρουν αρκετές πληροφορίες, αλλά πρέπει να πάτε σταδιακά και το βασικότερο είναι τα Bollinger Bands. Όλα τα υπόλοιπα είναι αρκετά χρήσιμα και μπορούν να σας βοηθήσουν. Το βασικότερο ξεκινήστε από τα Bollinger Bands. Αυτοί οι σχηματισμοί μπορούν να βοηθήσουν στο Fibonacci. Η απάντηση είναι όχι ακριβώς, οι σχηματισμοί όχι, αλλά τα Fibonacci μπορούν να σας δείξουν πιθανά σημεία αναστροφής. Ναι, αυτό μπορεί να γίνει, γιατί ειδικά το τελευταίο, άμα πάμε εδώ πέρα, δηλαδή, συγγνώμη, εδώ άμα μπορείτε να τραβήξετε σε κάποιο εδώ σημείο και ένα Fibonacci, θα μπορείτε να δείτε τους Fibonacci, τα Fibonacci patterns, θα μπορείτε να δείτε μέχρι ποιο σημείο μπορεί να κάνει retrace η τιμή και να δείτε, και αναλόγως να μπείτε στο trade ή όχι. Άρα με την τελευταία στρατηγική μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα Fibonacci ταιριάζουν. Τότε η ερώτηση είναι, αν βασιστούμε σε μία ώρα διάγραμμα, πολλές φορές η πλατφόρμα δεν δίνει τη δυνατότητα τριών κανόνων για τέλος του trading. Τότε δεν είναι ανάγκη να πάτε, όπως είπαμε, μιλήσαμε προηγουμένως, όταν βλέπετε μία ώρα chart μίας ώρας, δεν είναι ανάγκη να πάτε δεν συνίσταται να πάτε για expiry τριών κανόνων, να πάτε για expiry μίας ώρας ή μίας ώρας και 30 λεπτά. Είναι αυτό που αναφέραμε πριν. Εδώ πέρα, η λήξη πρέπει να είναι συνήθως 30 λεπτά, τέλος της ώρας ή στη μέση της επόμενης. Άρα να αφήσετε στον εαυτό σας 30 με 90 λεπτά για να μπείτε μέσα στο trade. Τετράωρο trade να είναι ενδείκνυτες ή συνιστάτε να κάνετε όταν θα κοιτάζετε τετράωρο διάγραμμα. Να έχετε υπόψη σας ότι οποιοδήποτε expiry παίρνετε πρέπει να είναι της τάξης μεγέθους του time frame του chart το οποίο βλέπετε. Περιμένω και ακόμα κάποιες ερωτήσεις. Τελευταία αναγγελία για ερωτήσεις. Ακόμα ένα λεπτό.
Ναι, θα γίνουν άλλα webinars, θα ενημερωθείτε για τις επόμενες ημερομηνίες από την Bull Binary και θα υπάρχει και σχετική ανακοίνωση, σχετικό σελίδα και σχετικό email το οποίο θα σταλεί από την Bull Binary. Δεν βλέπω άλλες ερωτήσεις. Θα περιμένω ακόμα ένα λεπτό και τότε θα κλείσω το webinar. Η επόμενη ερώτηση που ήρθε είναι για τα 30 δευτερόλεπτα. Υπάρχει κάποια στρατηγική? Για 30 δευτερόλεπτα υπάρχουν στρατηγικές, αλλά δεν τις συζητήσαμε σήμερα. Θα μπορούσαμε να συζητήσουμε σε κάποιο άλλο webinar, αλλά ξέρεις ότι τα 30 δευτερόλεπτα αποτελούν πολύ, δεν θέλω να πω gambling, έχουν πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο. Οπότε θέλει πολύ μεγάλη προσοχή τα 30 δευτερόλεπτα, γιατί ο άλλος λόγος που αποτελούν μεγάλο ρίσκο είναι ότι κάτι ξαφνικό να γίνει στην αγορά, κάτι το οποίο δεν βασίζεται πάνω σε fundamentals, πάνω σε βασικές κινήσεις, μπορεί να σε κάνει να χάσεις το trade σου. Οπότε, ναι, υπάρχουν στρατηγικές για 30 δευτερόλεπτα και ένα λεπτό, τα λεγόμενα και turbo trades, αλλά καλύτερο είναι να μείνεις σε μεγαλύτερη διάρκεια, ώστε να έχεις λιγότερο ρίσκο να χάσεις το trade σου από κάποια ξαφνική διαλλαγή στην τιμή. Οπότε, 30 δευτερόλεπτα υπάρχουν, μπορούμε να τα συζητήσουμε σε κάποιο άλλο webinar αναλόγως με πώς θα συμφωνηθεί με την Bull Binary, αλλά έχει και ένα μεγάλο ρίσκο. Οπότε, καλύτερο είναι να κάνεις trades σύμφωνα με τα fundamentals και να πας σε λίγο longer expiries. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή δεν βλέπω άλλες ερωτήσεις, οπότε θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για τον χρόνο σας και για τις ερωτήσεις που κάνατε. Μπορείτε να επικοινωνήσετε με την Bull Binary άμα χρειαστείτε διαφάνειες ή οποιαδήποτε άλλη πληροφορία. Θα σας ευχαριστήσω και να σας ευχηθώ ένα καλό βράδυ. Γεια σας.